Όσοι εις Χριστόν εβαπτίστητε, Χριστόν ενεδίσαστε. Πόσο μεγάλη αλήθεια μας επισημαίνει με αυτά τα λόγια ο Απόστολος Παύλος. Οι βαπτισμένοι χριστιανοί δεν φορούν τον παλαιό άνθρωπο με τα πάθη και τις αμαρτωλές επιθυμίες του, αλλά είναι ντυμένοι τον καινούριο άνθρωπο, ντύθηκαν τον ίδιο το Χριστό που ζει τώρα μέσα στις καρδιές τους. Και η λέξη ντύθηκαν δεν αναφέρεται σε κάποια απλή και εξωτερική στολή, αλλά σε κάτι βαθύτερο, σε κάτι ουσιαστικό και αναφέρετο. Με την πίστη μας στο Χριστό και με τη βάπτισή μας δινόμαστε τον ίδιο το Χριστό και γινόμαστε παιδιά του Θεού, οικητήρια του Παναγίου Πνεύματος, νέοι του Θεού, αγίοι και τέλειοι, θεοί κατά χάριν. Ώστε, λοιπόν, ρίξαμε από πάνω μας τη φθορά και ντυθήκαμε την αυθαρσία. Ξεντυθήκαμε τον άνθρωπο της αμαρτίας και ντυθήκαμε τον άνθρωπο της δικαιοσύνης και της χάριτος. Διώξαμε το θάνατο και ντυθήκαμε την αθανασία. Συλλογιστήκαμε όμως και τις μεγάλες υποχρεώσεις, που, με το βαπτίσμα μας, αναλάβαμε ενώπιον του Θεού. Συνειδητοποιήσαμε ότι οφείλουμε να συμπεριφερόμαστε σαν παιδιά του Θεού και σαν αδερφοί του Κυρίου μας, ότι έχουμε χρέος να συνταυτίσουμε το δικό μας θέλημα με το θέλημα του Θεού, ότι πρέπει, σαν παιδιά δικά του, να μένουμε ελεύθεροι από την αμαρτία, ότι οφείλουμε να τον αγαπάμε με όλη μας τη δύναμη, από τα βάθη της ψυχής και της καρδιάς μας, ότι οφείλουμε να τον λατρεύουμε και να λαχταρούμε να ενωθούμε μαζί του για πάντα. Σκεφτήκαμε, άραγε, ότι η καρδιά μας πρέπει να είναι πλημμυρισμένη από την αγάπη, ώστε αυτή να ξεχύνεται και στον πλησίον μας. Έχουμε τη συνέστηση ότι οφείλουμε να γίνουμε αγίοι και τελείοι. Και εικόνες του Θεού και παιδιά του Θεού και κληρονόμοι της Βασιλείας των Ουρανών, για όλα αυτά έχουμε χρέος να αγωνιστούμε, ώστε να μη φανούμε ανάξιοι στο κάλεσμα που μας έκανε ο Θεός και αποδοκιμαστούμε. Ναι, αδερφοί μου, ας παλέψουμε με ζήλο και αυταπάρνηση για να νικήσουμε. Κανείς μας ας μη χάσει το θάρρος, ας μην αμελήσει, ας μη δηλιάσει, ας μην πτωηθεί μπροστά στα σκάματα του πνευματικού αγώνα. Γιατί έχουμε βοηθό το Θεό, που μας δυναμώνει στο δύσκολο δρόμο της αρετής. Φωτίζουν η νέα Ιερουσαλήμ, η γαρδόξα Κύριε.